Σήμερα, οι εξελίξεις της ιατρικής και της βιολογίας στον χώρο της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, σε συνδυασμό με την εφαρμογή νέων τεχνικών στην εξωσωματική γονιμοποίηση, δίνουν αποτελεσματικές λύσεις σε πολλά από τα προβλήματα υπογονιμότητας της εποχής μας. Το έμβιο είναι η πιο σύγχρονη και μία από τις μεγαλύτερες μονάδες υποβοηθούμενης αναπαραγωγής και γυναικολογίας στην Ελλάδα, όπου εφαρμόζονται όλες οι νέες μέθοδοι και θεραπευτικές τεχνικές και διεξάγονται κλινικοί, εργαστηριακοί έλεγχοι και διαγνωστικές εξετάσεις. Επιπλέον, μέσα από εφαρμογές τηλεϊατρικής παρέχεται η δυνατότητα άμεσης μεταφοράς ιατρικών δεδομένων στη μονάδα από όλες τις περιοχές της Ελλάδας και από χώρες του εξωτερικού. Το έμβιο ιδρύθηκε το 1997, έχοντας ως στόχο την παροχή υψηλού επίπεδου υπηρεσιών στον τομέα της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής με ευθύνη, συνέπεια και ασφάλεια. 10 χρόνια αργότερα μεταφέρεται σε ειδικά σχεδιασμένο ιδιόκτητο κτίριο στο Χαλάνδρι. Η μονάδα διαθέτει σύγχρονες εγκαταστάσεις, τεχνολογικό εξοπλισμό υψηλών προδιαγραφών και άριστα εκπαιδευμένο ιατρικό και επιστημονικό προσωπικό με επικεφαλής τον ιατρό Ηλία Γάτο, ιδρυτικό μέλος του έμβιο και επιστημονικό διευθυντή της μονάδας. Το έμβιο έχει συνολική επιφάνεια 3.000 τετραγωνικών μέτρων, διαθέτει πολλούς και άνετους χώρους αναμονής, ειδική αίθουσα συσκέψεων και υπόγειους χώρους στάθμευσης. Επίσης, διαθέτει τις κατάλληλες κτηριακές υποδομές και πληρεί όλες τις προδιαγραφές ασφαλείας που απαιτούνται σε μια σύγχρονη ιατρική μονάδα. Στο έμβιο υπάρχουν 5 πλήρως εξοπλισμένα εξεταστήρια, με σύγχρονους υπερηχοτομογράφους και αυτόματη καταγραφή δεδομένων σε ειδικό πρόγραμμα. Στη μονάδα λειτουργεί ψηφιακός μαστογράφος τελευταίας τεχνολογίας και καρδιολογικό τμήμα. Επίσης υπάρχουν ειδικοί χώροι αποστήρωσης εργαλείων και εξοπλισμού. Η μονάδα διαθέτει 4 αυτόνομα χειρουργεία, τα οποία υποστηρίζονται από αντίστοιχα αναισθησιολογικά μηχανήματα τελευταίας γενιάς και συνοδεύονται με τον απαιτούμενο εξοπλισμό σύμφωνα με τις πιο σύγχρονες διεθνείς προδιαγραφές. Ιδιαίτερη σημασία δίνεται στην ασφάλεια των ασθενών, τόσο κατά τη διαδικασία της εγχείρησης, όσο και κατά το προεγχειρητικό στάδιο και την ανάνυψη. Στα χειρουργεία της μονάδας διεξάγονται ολιψίες και εμβριομεταφορές, καθώς και ιστεροσκοπήσεις, γυναικολογικές επεμβάσεις και λαπαροσκοπήσεις. Το βιολογικό εργαστήριο αποτελεί την καρδιά της μονάδας. Διαθέτει υπερσύγχρονο ειδικό εξοπλισμό και διασφαλίζει ιδανικές συνθήκες για τη γονιμοποίηση οαρίων και την καλλιέργεια των εμβρίων στους εποαστήρες, που φτάνει σε ορισμένες περιπτώσεις μέχρι το στάδιο των βλαστοκύστεων. Το προσωπικό του εργαστηρίου, με επικεφαλής την κλινική εμβριολόγο Ντίνα Κατρανιά, εφαρμόζει όλες τις νέες τεχνικές εξωσωματικής γονιμοποίησης, όπως η προεμφυτευτική διάγνωση, η εξωσωματική χωρίς φάρμακα, κρυοσυντήρηση οαρίων και εμβρίων με ιαλοποίηση, υποβοηθούμενη εκόλαψη. Το έμβιο κατέχει ένα από τα υψηλότερα ποσοστά επιτυχίας στην Ευρώπη σε κοίησεις εξωσωματικής γονιμοποίησης, καθώς και σε κοίησεις από δανεικά οάρια ή έμβρια. Όλες οι πληροφορίες συλλέγονται και αποθηκεύονται σε μια ασφαλή κεντρική βάση δεδομένων. Τα εργαστηριακά δεδομένα αρχαιοθετούνται με τέτοιο τρόπο, ώστε κάθε πληροφορία της θεραπευτικής αγωγής που ακολούθησε το ζευγάρι να είναι άμεσα διαθέσιμη. Με βάση τη μακρόχρονη εμπειρία που προέρχεται από χιλιάδες περιπτώσεις ζευγαριών που αντιμετωπίζουν πρόβλημα υπογονιμότητας και παγκοσμίως πρωτοποριακά ιατρικά επιτεύγματα στην εξωσωματική γονιμοποίηση, ο ιατρός Ηλίας Γάτος και το προσωπικό της μονάδας έμβιο συνεισφέρουν αποτελεσματικά στην κατάκτηση του επιθυμητού στόχου, που δεν είναι άλλος από την επίλυση του προβλήματος που θα φέρει το χαμόγελο και την ευτυχία στα σύγχρονα ζευγάρια.
την απόκτηση ενός υγιούς παιδιού.